στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και για λίγο, γιατί έχει ανηλυμένες υποχρεώσεις, έχουμε τον κύριο Κώστα Παπαγιαννόπουλο. Είναι ο τρίτος συντροφιάς που έχουν απομείνει στην ομάδα μετά την αποχώρηση του κύριου Βρίγγελ πριν από μήνες, όπως σας είπα, και του κύριου Πιέτρης, ο οποίος αποχώρησε τώρα. Μακάρι να μπορέσουν να επιστρέψουν. Φαντάζομαι, αγαπητέ Κώστα, κύριε Παπαγιαννόπουλο, ότι οι πόρτες είναι ανοιχτές για όλους. Καλή σας μέρα στους ακροατές σας. Οι πόρτες είναι ανοιχτές όχι μόνο για αυτούς που το ξεκινήσαμε, και για καινούργια πρόσωπα, καινούριους επιχειρηματίες, για να πάει η ομάδα αυτή εκεί που της αξίζει, όπως είχα πει και στο παρελθόν. Τελικά, κύριε Παπαγιαννόπουλο, ο Κούγιας έχει πειθό, σας έπεισε πάλι και είσαστε όλοι μαζί. Σχεδόν όλοι μαζί. Βάσει από τις δηλώσεις που έχει κάνει και στο παρελθόν και όλα αυτά, ο Κούγιας είναι αυτός. Τον έχουμε γνωρίσει 2 χρόνια. Είναι ένας άνθρωπος, το ξέρουμε όλοι. Όπως έχω πει, θεωρώ ότι είναι ο μόνος άνθρωπος που η ομάδα θα μπορέσει να πάει εκεί που της αξίζει, όπως έχω πει πάλι στο παρελθόν. Απλά θέλει κόσμο η ομάδα, θέλουμε και άλλα πρόσωπα, και θέλουμε και άλλα πρόσωπα με σοβαρότητα να υπάρχει, και να δίνουμε το λόγο μας για κάτι, να το τηρούμε, και να μπει κόσμος στο οποίο αγαπάει γενικά την ομάδα, την Κόρινθο και τον νομό Κορινθίας. Με τη στήριξη του Δημάρχου, με τη στήριξη της περιφέρειας και με τη στήριξη πολλών μικρών επιχειρήσεων, πιστεύω ότι η ομάδα θα πάει... Θα συναντήσετε, κύριε Παπαγιαννόπουλο, τον Δήμαρχο για να συνεχίσετε αυτό που αφήσατε στη μέση με το θέμα του να δοθεί το γήπεδο και τα υπόλοιπα? Το γήπεδο δεν είναι μόνο το γήπεδο του συγκεκριμένου να δοθεί, είναι το γήπεδο, το στάδιο να φτιαχτεί, είναι τα καινούργια γήπεδα που θα φτιαχτούν. Πάντως η συμφωνία δεν υπάρχει λόγος να χαλάσει. Θεωρώ και εμείς σαν Κορίνθιοι και ο Δήμαρχος, σαν Δήμαρχος και σαν Κορίνθιος, θα πρέπει να γίνει το πιο σωστό που υπάρχει για τους δημότες της Κορίνθου και για την νεολαία και για όλα τα παιδιά αυτά. Πολύ σωστό. Που ζουν τα όνειρά τους και θέλουν να τα κάνουν πραγματικότητα. Πάρα πολύ σωστό. Θα πρέπει να γίνουν, εκτός από την ομάδα που είναι μια ιστορική και είναι και η ναυαρχίδα των ομάδων της σαν όνομα στο νομό Κορινθίας, θα πρέπει να γίνουν ακαδημίες, θα πρέπει να γίνουν στο στάδιο να φτιαχτεί, να γίνει ένα στάδιο σε επίπεδο όχι αυτό το χάλι που είναι αυτή τη στιγμή. Σωστό. Θα πρέπει να βοηθήσει και η πολιτεία, γιατί εμείς όσο για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, σε πολλούς δεν επιτρέπουν τα οικονομικά τους. Θα πρέπει και ο Κορίνθιος πολίτης, ο οικογενειάρχης, το παιδί του να πάει σε κάποιο στάδιο, σε κάποια γήπεδα, να μην πληρώνει, γιατί όπως ξέρετε αυτή τη στιγμή όλες οι ακαδημίες το μεγαλύτερο ποσοστό πληρώνουν συνδρομή για να πάρουν τα παιδιά τους να παίξουν. Αυτά. Πέστε μου κάτι, ποιος θα είναι ο πρόεδρος? Έχετε κανονίσει, θα είστε εσείς? Όχι, δεν έχει σημασία το ποιος θα είναι ο πρόεδρος, δεν έχει σημασία το ποιος θα είναι ο ταμείας, δεν έχει σημασία το ποιος θα είναι. Σημασία έχει ότι θα πρέπει να υπάρχει μια μεταξύ μας οργάνωση, μεταξύ μας ένα επίπεδο συμφωνίας μεταξύ μας, να μην γίνονται τα λάθη του παρελθόντος. Να μην ξαναγίνουν τα λάθη του παρελθόντος. Τι περιμένετε στη Γενική Συνέλευση, κύριε Παπαγιαννόπουλε? Περιμένω ότι γενική, καταρχήν έχω ακούσει όλες τις δηλώσεις που έχουν γίνει μέχρι σήμερα, και μια δήλωση που εξέλιξε μεγάλη απορία είναι η δήλωση του κυρίου Μαυρονάσιου. Θα τον ήθελα στην επόμενη στη συνέλευση να γίνει. Ναι. Στο παρόν, είναι γνώστης ο Σωτήρης. Είναι γνώστης, αλλά καμιά φορά εντάξει, είναι και λίγο ακραίος. Όχι, δεν είναι ακραίος. Εγώ θα ήθελα στο συμβούλιο που θα κάνουμε, γιατί το έχει δηλώσει άλλωστε ότι θα είναι παρόν. Ναι. Δεν νομίζω να μην είναι. Δεν νομίζω να μην είναι. Έτσι. Γιατί είχαν δήλωση ότι θα είναι. Λοιπόν,
να έρθει να μαζί στα φώτα του, γιατί αυτός έχει διαχειριστεί, ήταν χρόνια στην ομάδα και εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα το πώς το χειρίστηκε το θέμα της ομάδος. Να έρθει να μας δώσει τα φώτα του, να μιλήσει με τον κύριο Κούγια, να μιλήσει μαζί μας το πώς θα διαχειριστούμε την ομάδα από εδώ και πέρα. Κύριε Παπαγιαννόπουλε, εγώ σας το έχω πει και ιδιαιτέρως, γιατί πέρα από το ότι είμαι δημοσιογράφος και είστε επιχειρηματίες και μάλιστα από τους μεγάλους και καλούς επιχειρηματίες του νομού μας, ότι αγαπάμε αυτή την ομάδα και είμαστε δίπλα. Εσείς μπορείτε να δώσετε, εγώ δίνω μόνο αυτό που προσφέρω, να λέω 2 κουβέντες παραπάνω καλές για εσάς και για την ομάδα, όχι προσωπικά για εσάς, για όλους. Και νομίζω ότι είναι η ώρα να μαζευτούμε όλοι, και αυτοί που μπορούν να δώσουν και αυτοί που δεν μπορούν να δώσουν, να στηρίξουμε την ομάδα να ανέβει κατηγορία. Ναι, σε κανέναν δεν περισσεύουν τα χρήματα. Προς Θεού, ούτε για αστείο δεν περισσεύουν. Ξέρω ότι δουλεύετε από τις 5 ώρα το πρωί. Ξεκινήσαμε και κάναμε μια κίνηση 5 φίλοι, όπως το έχουμε ξαναπεί πάλι. Θεωρώ ότι θα πρέπει και οι δηλώσεις που έχουν κάνει και οι υπόλοιποι, ότι θα πρέπει να τις στηρίσουν, γιατί κάποια δήλωση που έγινε ότι αν και εφόσον ο φίλος μου, ο κύριος Κούγιας, θα επιστρέψει στην ομάδα, θα είναι δίπλα του. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να επιστρέψουν και να βγουν και νέα πρόσωπα και καινούργιοι επιχειρηματίες που μπορεί να βοηθήσουν. Έχετε τέτοια ακούσματα ότι κάποιοι θέλουν να μπουν μέσα? Αν υπάρχει μια συμμετοχή σε επίπεδο, γιατί αυτές όλες οι φασαρίες που γίνανε και όλα αυτές οι δηλώσεις που γίνανε στο παρελθόν, ο πιο πολλής κόσμος γέλαγε, και οι υπόλοιποι και πολλοί κόσμος απογοητεύτηκε από όλη αυτή την ιστορία. Σωστό, έχετε δίκιο. Θεωρώ ότι αν και εφόσον όλα αυτά τελειώσουν και αν αυτά δεν επαναληφθούν, θα υπάρξει κόσμος, γιατί αγαπάει πολλοί κόσμος. Και όπως είπε και ο αγαπημένος σας και αγαπημένος μου Ανδρέας Βαγκόπουλος, είναι κρίμα η πολιτική και το ποδόσφαιρο να χαλάνε τις φιλίες. Ναι, εγώ εντάξει, είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που μπήκα σε μια διαδικασία να με συζητάνε κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι κακός, καλός. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν το έκανα ποτέ για να κάνω διαφήμιση στο όνομά μου ή στο επώνυμό μου. Το έκανα γιατί έδωσα τον λόγο μου σε κάποιους φίλους, με όλα τα προβλήματα που αντιμετώπισα από την οικογένειά μου. Έτσι. Και παραμένω πάλι πίσω, θα μπορούσα να είχα παρατηθεί, αλλά παραμένω πάλι πίσω, γιατί θα πρέπει αυτή η ομάδα να ανέβει κατηγορία. Να μην πάει στον πάτο. Σωστό, έχετε δίκιο. Το να ανέβει κατηγορία, το να μείνει στη γάμα εθνική, είναι μια αξιόλογη κατηγορία. Ούτε τάξαμε ότι θα πάμε κατευθείαν στην Α σε 2 χρόνια, σε 3. Έτσι. Αλλά φεύγοντας, η ομάδα θα πάει στον πάτο. Αυτό είναι δεδομένο. Θα πέσει όχι στην Α τοπική, θα πάει στη Γ τοπικό κατευθείαν. Θα παίζει πάλι με το Πετρί. Λοιπόν, και είναι κρίμα να μας βρει, γιατί μετά σίγουρα ο κορίνθιος πολίτης θα έχει δίκιο να λέει ό,τι θέλει. Και γι' αυτό και παρέμεινα και θα παραμείνω μέχρι εκεί που θα είμαι σίγουρος ότι η ομάδα θα έχει ανωδική πορεία και θα έχει επίπεδο με άτομα τα οποία είναι αξιόλογα, και οι αποφάσεις που θα παίρνουν θα είναι συγκεκριμένες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Για το καλό της Κορίνθου και της Κορινθίας. Καλό Σαββατοκύριακο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κώστα. Καλημέρα, κύριε Παπαγιαννόπουλε.